Καλησπέρα συνέλληνες, νέο βίντεο στο κανάλι με σχολιασμό επικαιρότητας. Σήμερα συμπληρώνονται 50 χρόνια από την επέτειο του Πολυτεχνείου. Σήμερα, εν έτη 2023, δεν έχουμε ούτε ψωμί, ούτε παιδεία, ούτε ελευθερία. Τι έγινε στο Πολυτεχνείο? Αυτή ήταν εξέγερση, επανάσταση ή κάτι υποκαινούμενο από μυστικές υπηρεσίες? Μάλλον το τρίτο. Υποκαινούμενο από μυστικές υπηρεσίες που όλοι αυτοί εδώ οι πράκτορες ηγήθηκαν του Πολυτεχνείου και ξεσηκώσαν τον κόσμο. Ο απλός κόσμος σίγουρα δεν έφταιγε σε τίποτα. Γιατί πήγε αυθόρμητα να ξεσηκωθεί ενάντια στους στρατιωτικούς. Στην Χούντα, όπως τους αποκαλούσαν τότε. Αλλά τι μας έδειξε η ιστορία? Ότι το Πολυτεχνείο, η γενιά του Πολυτεχνείου και ειδικά όλοι αυτοί εδώ οι πράκτορες που ηγήθηκαν του Πολυτεχνείου ανελήχθηκαν στην πολιτική και διέλυσαν τη χώρα. Διέλυσαν την Ελλάδα, ξεπούλησαν τα πάντα και ξεπούλησαν και την Κύπρο. Όλα αυτά εδώ έγιναν από το Πολυτεχνείο. Και όπως λένε όλοι ότι το Πολυτεχνείο έριξε τη Χούντα. Αυτό κι αν είναι η μεγαλύτερη απάτη. Το Πολυτεχνείο έριξε τον Παπαδόπουλο. Γιατί μετέπειτα για έναν χρόνο ήρθε ο Ιωαννίδης, που αυτός με τη σειρά του άρχισε αυτά όλα που έγιναν τα γεγονότα στην Κύπρο και μετέπειτα ο Καραμαλής με το «Η Κύπρος κοίταται μακράν» παρέδωσε την Κύπρο. Τη μισή Κύπρο, δηλαδή στους Τούρκους, τα κατεχόμενα. Αυτό κατάφερε η γενιά του Πολυτεχνείου. Όλοι αυτοί εδώ οι πράκτορες που ηγήθηκαν του Πολυτεχνείου, Δαμανάκη, Λαλιώτης και οι υπόλοιποι, που γίνανε και βουλευτές, πήγανε οι Δαμανάκη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, σύμβουλος, έπαιρνε εκατομμύρια και στην Παγκόσμια Τράπεζα, το χρήμα έπεφτε άφθονο. Άρα τι συμπέρασμα βγαίνει? Ότι κάποιοι θησάβρισαν εις βάρος του ελληνικού έθνους. Γιατί τότε όντως πήγαν και κάποιοι Έλληνες αυθόρμητα να πούνε θέλουμε καλύτερες συνθήκες στη χώρα μας, θέλουμε καλύτερη διαβίωση, θέλουμε καλύτερη ζωή. Αλλά αυτά εδώ τα φιντάνια, τα πιόνια του ανθεληνικού κατεστημένου τους καπέλουσαν όλους για τους δικούς τους πονηρούς σκοπούς. Και όλα αυτά εδώ τα τραβάμε μέχρι και σήμερα. Που όπως σας είπα, δεν υπάρχει ούτε ψωμί, όπως βλέπετε η ακρίβεια έχει φτάσει στα άκρα πλέον και κάποιοι από εμάς δεν έχουν ούτε τα βασικά τρόφιμα επιβίωσης, ούτε παιδεία στα σχολεία, βλέπετε τι τους μαθαίνουν, παρά μόνο ανθεληνική παιδεία μπόλικη υπάρχει, γιατί παιδεία δεν υπάρχει. Και εννοείται ούτε και ελευθερία. Να θυμίσουμε αυτά που έγιναν με την πανδημία, την ανελευθερία, όσοι δεν είχαν κάνει τα συγκεκριμένα σκευάσματα, το Πρέταντορ, στις διαδηλώσεις για τη Μακεδονία και με τα μνημόνια που έπεσε το ξύλο της αρκούδας για να διαλυθεί ο κόσμος, τα χημικά τα λιγμένα και όλα αυτά. Άρα δεν υπάρχει ούτε ψωμί, ούτε παιδεία, ούτε ελευθερία. Όλα αυτά εδώ είναι καταπατημένα εδώ και 50 χρόνια. Γιατί κυβερνούν η ίδια γενιά του Πολυτεχνείου που διέλυσε τη χώρα. Τα πράγματα είναι πολύ απλά και πρέπει επιτέλους να το καταλάβετε ορισμένοι και ειδικά η νεολαία. Και να μην τρώει αμάσιτο το παραμύθι κάποιων ακροαριστερών που θέλουν να λένε ότι υπήρχαν και νεκροί στο Πολυτεχνείο μέσα και όλα αυτά εδώ που λένε τα μυθεύματα. Γιατί στοιχεία ότι υπήρχαν νεκροί μέσα στο Πολυτεχνείο δεν υπάρχουν. Πάμε τώρα και σε μια άλλη είδηση, αυτά που γίνονται στην καθημερινότητα πλέον, γιατί αυτά είναι που γίνονται στην καθημερινότητα, που μας παρεμβιάζει η κυβέρνηση της Δημοκρατίας ότι τα σύνορα είναι απροσπέλαστα, δεν περνάει τίποτα και ειδικά στον Εύρο
Δεν περνάει τίποτα, έτσι λέει ο Κερίδης, ο Υπουργός Μετανάστευσης και Ασύλου. Και την ώρα που η Ελλάδα ετοιμάζεται να υποδεχθεί ακόμα ένα μεγάλο κύμα λάθρων μεταναστών και προσφύγων και Παλαιστινίων, θα πω εγώ, γιατί μας ετοιμάζουν και τους Παλαιστινίους να τους φέρουμε στη χώρα μας, και μας λένε ότι είναι η χώρα απροσπέλαστη, ειδικά ο Εύρος, φυλάσσεται και όλα τα σχετικά που μας παραμυθιάζουν. Αλλά βλέπουμε στα social media κυκλοφόρησαν βίντεο σύμφωνα με χρήστες του Twitter που κυκλοφόρησε αυτό το βίντεο συγκεκριμένα στο TikTok. Υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων που περνάει τα σύνορα του Εύρου και πήρε και μια σημαία μαζί τους και κάνουν παρέλαση, σαν να δείχνουν ότι ένα βίντεο που ανέβασαν διακινητές, προφανώς ως επίδειξη δύναμης, για να στείλουν το δικό τους μήνυμα ότι στην Ελλάδα πλέον κάνουμε ό,τι θέλουμε, και ασχέτως τα παραμύθια που λένε εδώ οι πολιτικοί απατεώνες των εκάστοτε κυβερνήσεων. Στο βίντεο, όπως θα δείτε, θα σας το δείξω συνέχεια, σύμφωνα με χρήση του Twitter, ο αριθμός 919 που έχει στο όνομά του ο χρήστης του TikTok που ανέβασε το βίντεο είναι σύμβολο της φυλής Αλ-Μαγάλη. Αυτή εντοπίζεται στη Βόρεια Συρία και σύμφωνα με το mpaysyria.com λειτουργεί υπό την ομπρέλα του υποστηριζόμενου από την Τουρκία Συρικού Εθνικού Στρατού. Για να δούμε και το βίντεο, για να μην νομίζετε ότι σας λέω ψέματα, γιατί όντως κάνουν παρέλαση στα σύνορα οι λάθρομετανάστες και ο Κερίδης μας παραμυθιάζει. Βλέπετε τι έγινε, παρέλαση με τη σημαία, και εδώ έχουμε τους πολιτικούς παπατζίδες της Νέας Δημοκρατίας να λένε το γνωστό τους παραμύθι ότι τα σύνορα είναι απροσπέλαστα, έχουν σταματήσει οι ροές, έχουν καλυτερεύσει τα πράγματα. Βλέπουμε όμως την πραγματικότητα και ο επικισμός των Ελλήνων, ο επικισμός πάλων των επίλιδων συνεχίζεται και υπάρχει ένα σχέδιο ώστε να σηκωθούν να φύγουν οι Έλληνες από τη χώρα, αφού αυτό το κράτος πολεμάει συνεχώς τον Έλληνα, είτε με φορολόγηση, τους ελεύθερους επαγγελματίες, είτε με ενεργεία την νεολαία, να μας διώξει όλους εμάς από την Ελλάδα, να μας κάνει να συγχαθούμε την ίδια μας τη χώρα. Όπως σήμερα άκουγα έναν χρήστη του TikTok που έλεγε με αυτά που με κάνουνε έχω συγχαθεί τη χώρα, βρείτε μου ένα μπουντρούμι οπουδήποτε στο εξωτερικό να φύγω, οποιαδήποτε δουλειά, δεν με ενδιαφέρει, αρκεί να φύγω τη χώρα. Τόσο τον είχαν κάνει, όπως έλεγε ο χρήστης του Twitter, να θέλει να φύγει από τη χώρα. Όλα αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα και με όλα αυτά που γίνονται με τις πολιτικές της εκάστοτες κυβέρνησης. Και έλεγε το Μητσοτάκη, μια και κάνεις TikTok, έλα μίλα μαζί μου να σου πω τα προβλήματά σου, τα προβλήματα της χώρας. Αλλά βλέπετε όλοι αυτοί είναι σε μια γυάλα, τους χαϊδεύουν και τα αυτιά και νομίζουν ότι όλα συμβαίνουν καλώς. Αλλά τα προβλήματα της χώρας είναι υπαρκτά. Απλά τώρα εμείς ασχολούμαστε με την κασελακιάδα, τι θα γίνει το ΣΥΡΙΖΑ, αν θα διαλυθεί ο ΣΥΡΙΖΑ, αν θα φύγει ο ένας, αν θα φύγει ο άλλος και χίλιες δυο άλλες ανοησίες, και συνεχίζεται το έργο της καταστροφής από μια κυβέρνηση που κάνει ό,τι θέλει χωρίς κανένας να τους λέει τίποτα. Δεν υπάρχει τίποτα. Μέσα στη Βουλή, σας είπα, υπάρχουν μόνο πολιτικά τσίρκα. Αυτά δυστυχώς για ακόμη μια φορά ψήφισε μια μερίδα του κόσμου. Και όσον αφορά τη Μέση Ανατολή, εκεί πέρα η γενοκτονία συνεχίζεται. 12.000 νεκροί στη Γάζα, ανάμεσά τους και 5.000 παιδιά. Είδαμε ότι τις τελευταίες μέρες έγινε μια επίθεση σε ένα νοσοκομείο Αλ-Σίφα και είχαμε 24 θανάτους εξαιτίας της έλλειψης ηλεκτρικού ρεύματος, ισχυρίζεται
η Χαμάς. Αλλά βλέπουμε ότι και οι Ισραηλινοί κάνουν ό,τι θέλουν και στον πόλεμο. Αυτοί νομίζουν ότι λένε τη δικαιολογία ότι και στο Αλ-Σίφα είναι στρατηγείο της Χαμάς, αλλά βλέπουμε ότι σιγά σιγά η διεθνής κοινότητα αρχίζει να τους λέει τι κάνετε, γιατί εσείς λέτε ότι υπάρχει και στρατηγείο Χαμάς, αλλά εμείς δεν βλέπουμε κανένα στοιχείο και υπάρχουν εντός αντιδράσεις που μπορεί όλο αυτό να γυρίσει μπούμεραγκ κατά των Ισραηλινών, δηλαδή μπούμεραγκ κατά των σιωνιστών που δικούν το Ισραήλ. Ήδη αρχίζουν και ξεσηκώνονται σε όλο τον κόσμο εκατομμύρια άνθρωποι για όλα αυτή τη γεωργία που γίνεται. Και εννοείται ότι πρέπει να μπει ένα τέλος. Γιατί έλεγαν ότι πάνε να εξαλείψουν τη Χαμάς, αλλά στο τέλος αυτοί πάνε να εξαλείψουν κάθε Παλαιστίνιο που μένει στη Γάζα αυτή τη στιγμή. Μήπως υπάρχουν άλλα συμφέροντα, μήπως θέλουν εκεί πέρα το κομμάτι που είναι στη Γάζα, γιατί από τη θάλασσα θα περάσουν κάποια πράγματα ή θα γίνει κάποιος αγωγός. Γι' αυτό σας λέω ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο. Υπάρχουν και πάρα πολλά οικονομικά συμφέροντα και πάρα πολλά γεωπολιτικά συμφέροντα για εκείνη την περιοχή. Το θέμα είναι ότι εμείς σαν Έλληνες πρέπει επιτέλους να ενημερωνόμαστε σωστά, γιατί γίνονται πάρα πολλά και τα κρύβουν όλα αυτά τα πουλημένα μέσα μαζικής ενημέρωσης και πρέπει επιτέλους κάτι να γίνει, ο κόσμος να ξυπνήσει και να πάρει θέση. Γιατί έρχονται δύσκολα για τη χώρα μας όσον αφορά το μέλλον του ελληνισμού. Κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος του βίντεο. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα μεγάλο like, γράψτε μου τα σχόλιά σας, κάντε μια κοινοποίηση σε όλα τα social media και πολύ σημαντικό, μια εγγραφή με καμπανάκι, όλες τις ειδοποιήσεις για να ενημερώνει σωστά και ηθικά για κάθε νέο βίντεο που γίνεται από το κανάλι. Να είστε καλά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.